Κυρία Θέμελη, τι ήταν αυτό που σας οδήγησε στην μελέτη της αρχαιολογίας και στην επιλογή αυτού του συγκεκριμένου ερευνητικού πεδίου? Τώρα που βλέπω τα πράγματα από την εμπειρία πολλών ετών εργασίας, πιστεύω ότι αυτό που με παρακίνησε να σπουδάσω αρχαιολογία για να γίνω αρχαιολόγος είναι καταρχήν η άμεση επαφή που έχει ο αρχαιολόγος με τα υλικά κατάλοιπα του ανθρώπου του παρελθόντος. Είσαι εσύ αυτός που πρώτος τα πιάνει στα χέρια σου. Δεν είναι αυτό συναρπαστικό? Είναι η καλύτερη στιγμή, νομίζω, της διαδικασίας που λέγεται ανασκαφή και έρευνα. Να σας πω ότι οι πιο συναρπαστικές στιγμές που έχω ζήσει είναι αυτές που έχουν σχέση με το να βγάλεις στην επιφάνεια σιγά σιγά, χρησιμοποιώντας σκουπάκι και σκαλιστηράκι και μιστράκι, ένα άγαλμα, έτσι, και να βλέπεις τη μορφή αυτή σιγά σιγά να βγαίνει μέσα από το χώμα. Από ένα παρελθόν χιλιάδων ετών. Εσύ είσαι ο πρώτος που το ακουμπάς αυτό το έργο από τη στιγμή ή από τότε, τέλος πάντων, που έπεσε στο έδαφος και σκεπάστηκε. Αλλά το πιο συναρπαστικό ακόμα είναι όταν βγάζεις στην επιφάνεια μια επιγραφή. Είσαι αυτός που πρώτος διαβάζεις ένα κείμενο, πρωτογενές, πρωτότυπο, που δεν το έχει δει κανένας άλλος, δεν έχει περάσει μέσα από αιώνες αντιγραφών όπως με τα χειρόγραφα των φιλολόγων, έτσι δεν είναι, που έχουν και αλλοιωθεί. Είναι πρωτογενές, έχει σχέση με την εποχή που γράφτηκε, το βγάζεις στην επιφάνεια, το διαβάζεις εσύ. Αυτό είναι ένα από τα στοιχεία που με έκανε να ασχοληθώ με την αρχαιολογία και ήδη το χαίρομαι, πώς να σου το πω. Κάθε μέρα το ζω αυτό κατά τη διάρκεια της ανασκαφής. Επίσης, ένα δεύτερο στοιχείο που νομίζω με έκανε να σπουδάσω αρχαιολογία και δεν μετανιώνω γι' αυτό, δεν θα μετανιώσω ποτέ γι' αυτό, είναι η συνύπαρξη δουλειά στο ύπαιθρο και δουλειά στο γραφείο. Δηλαδή ανασκαφή και μελέτη στο γραφείο. Το έξω και το μέσα, ας το πούμε έτσι, που αυτή η εναλλαγή είναι που σε κρατάει, σε ανανεώνει. Διότι το έξω έχει να κάνει με το ύπαιθρο, έτσι δεν είναι? Εσύ στη φύση πιάνεις το χώμα, σε καίει ο ήλιος, έτσι δεν είναι? Υδρώνεις και ταυτόχρονα συνεργάζεσαι, συζητάς με τους νέους ανθρώπους που σε περιβάλλουν, τους φοιτητές αρχαιολογίας, αλλά και με ανθρώπους άλλων επιστημών, άλλων φυσικών επιστημών. Γιατί η αρχαιολογία έπαψε να είναι μια μόνο, τέλος πάντων, ανθρωπιστική απλά επιστήμη, η μαλακή επιστήμη όπως τη λέγανε, έχει και ένα στοιχείο της σκληρής επιστήμης, της φυσικής, της χημείας, μέσω της αρχαιομετρίας, της ανάλυσης. Είναι και θετική επιστήμη. Αυτά είναι δύο από τα στοιχεία που νομίζω ότι με έκαναν να σπουδάσω αρχαιολογία και με κρατάνε ακόμα ζωντανό. Αχρονία ή διαχρονικότητα σε σχέση με την αρχαιολογία? Οπωσδήποτε διαχρονικότητα. Εγώ πιστεύω ότι ο αρχαίος ελληνικός πολιτισμός ωφελήθηκε τα μέγιστα καταρχήν, διότι δέχτηκε επιδράσεις ήδη από τις πρώτες αρχές από την Ανατολή, από την Αίγυπτο, από τους Σουμέριους, από τους Πέρσες, από τους Φοίνικες, αλλά συνεχίζει να δέχεται και αργότερα στο Μεσαίωνα, για παράδειγμα, από τους Άραβες. Έτσι δεν είναι? Νομίζω ότι αυτή η διαχρονική, τέλος πάντων, κίνηση του αρχαίου ελληνικού πολιτισμού και επιδράσεις που δέχτηκε και σε όλη αυτή τη διάρκεια είναι το σημαντικό στοιχείο. Οπωσδήποτε πρέπει και ο ερευνητής, ο αρχαιολόγος, έστω και αν είναι προϊστορικός, κλασικός ή βυζαντινός όπως τους λέμε, να έχει γνώση όλου αυτού του πεδίου που κινείται μέσα στη διαχρονικότητα από την προϊστορία μέχρι τα σύγχρονα χρόνια. Γι' αυτό και σπουδάζουμε και ιστορία βέβαια, γιατί και η αρχαιολογία είναι κομμάτι της ιστορίας, έτσι δεν είναι? Ειδικά σε ό,τι αφορά στο τοπίο και στην μελέτη συγκεκριμένων τόπων, νομίζω ότι βλέπουμε μια άρρηκτη συνέχεια, παρά τις όσες μεταλλάξεις μπορεί να... Βεβαίως. Φυσικά βλέπουμε μια συνέχεια, τουλάχιστον η Ελλάδα μέχρι μια συγκεκριμένη χρονική στιγμή, η οποία θα τοποθετηθεί βέβαια μέχρι τη δεκαετία του 50, του 60, δεν είχε αλλάξει καθόλου ούτε ως προς το τοπίο, ούτε ως προς τη μνημιακή τοπογραφία. Τα τελευταία χρόνια δυστυχώς, ειδικά στις μεγάλες πόλεις όπως η Αθήνα, η οποία το ΔΟΣ αναπτύχθηκε, έχει αλλάξει το τοπίο, το αρχαιολογικό και το ιστορικό, ειδικά μέσα στα κέντρα της πόλης των Αθηνών.
Και βεβαίως όλοι εμείς πασχίζουμε, κάνουμε προσπάθειες να το διασώσουμε, έστω αυτό το μικρό στοιχείο που έχει κρατηθεί ατόφιο και ως προς το τοπίο του. Μιλάω για την περιοχή των Παρηλήσεων Ιερών, για το ιερό του Δία, Ολύμπιου, φυσικά και για την Ακρόπολη και για τα Πέριξ. Συμμετέχουμε όλοι, εκούσια ή ακούσια, σε μια επανάσταση η οποία έχει συμβεί λόγω των εξελίξεων στην τεχνολογία. Έτσι. Στην σωστό. αρχαιολογία ειδικότερα, Βέβαια. ποια ήταν η επίπτωση αυτή? Βεβαίως, ακολουθάμε καταρχήν όλοι κατά πόδα στην τεχνολογία. Δεν μπορούμε να κάνουμε χωρίς αυτή. Εγώ προσωπικά, παρά την ηλικία μου, έχω πλήρως εξοικειωθεί με την τεχνολογία, καταρχήν με τα κομπιούτερ. Έτσι. Δεν μπορώ να κάνω χωρίς κομπιούτερ. Κάθομαι από το πρωί μέχρι το βράδυ, όταν δεν είμαι σε ένα σκαφί, μπροστά σε μια οθόνη υπολογιστή ηλεκτρονικού, όπου έχω όλα μου τα αρχεία. Μας διευκολύνει τρομερά η χρήση του ηλεκτρονικού υπολογιστού. Αλλά δεν είναι μόνο βέβαια η προσωπική σχέση με την τεχνολογία, είναι η τεχνολογία η οποία έχει πάρα πολλές πλευρές σχετικές και εφαρμογές, δυνατότητες εφαρμογής στην αρχαιολογία στο ύπαιθρο. Κάνουμε ηλεκτρικές διασκοπήσεις, χρησιμοποιούμε γεωραντάρ για να δούμε κατάλοιπα υλικά ή αρχιτεκτονικά κατάλοιπα κάτω από το έδαφος πριν σκάψουμε, για να ξέρουμε τι θα βρούμε. Να μην σπαταλάμε δυνάμεις, χρόνο και χρήμα ψάχνοντας χωρίς να ξέρουμε πού βαδίζουμε. Τι να σας πω, πάρα πολλά μέσα, αεροφωτογραφίες, ελικόπτερα, από τους δορυφόρους στοιχεία, γεωγραφικά, τοπογραφικά. Θα σας ζήλευε ο Σλίμαν? Οπωσδήποτε θα μας ζήλευε. Εμείς ζηλέψαμε τον Σλίμαν στα νιάτα μας, διότι ένας έμπορος κατάφερε τέλος πάντων με τον Όμηρο στα χέρια να βγάλει στην επιφάνεια την Τρία και ένα μέρος των Μικηνών. Αλλά σήμερα οπωσδήποτε ο Σλίμαν θα μας ζήλευε. Δεν είναι δυνατόν να μας συναγωνιστεί, διότι δεν είναι μόνο τα μηχανήματα, είναι οι άνθρωποι οι οποίοι συνεργάζονται με τους αρχαιολόγους. Η αρχαιολογία έχει γίνει πια μια επιστήμη, πρέπει να έχεις μια ομάδα διεπιστημονική για να μπορέσεις να εργαστείς σωστά. Αλλιώς δεν μπορείς να έχεις αποτέλεσμα. Και πρέπει και εσύ ο ίδιος να είσαι εξειδικευμένος σε ένα αντικείμενο το οποίο θα μελετήσεις. Έτσι, εγώ, ας πούμε, μπορώ να μελετήσω μόνο τα γλυπτά. Ένας άλλος θα κάνει τα αγκαία. Ένας άλλος θα κάνει τις επιγραφές. Ένας άλλος τα νομίσματα. Αυτός ο κατακαιρματισμός, ας το πούμε, είναι αναγκαίος γιατί έχει να κάνει με την εξειδίκευση των ανθρώπων που συνεργάζονται μαζί σου. Εσύ μπορεί να έχεις μια γενική αποπτία, γενική γνώση όλων των πραγμάτων, αλλά πρέπει πάντοτε να κατανέμεις το υλικό σου με αυτόν τον τρόπο σε ειδικούς, ώστε να μπορέσουν να το μελετήσουν σωστά και να το δημοσιεύσουν. Αισθάνεστε πρωτονομιούχος ως Έλληνας επιστήμονας, αρχαιολόγος, και πώς έχετε δει τη σχέση σας με τους αντίστοιχους επιστήμονες, αντίστοιχους αρχαιολόγους της Γερμανίας και άλλων χωρών της Ευρώπης και της Αμερικής μέσα στα χρόνια να εξελίσσονται? Να σας πω, θα έλεγα ότι αισθάνομαι κάπως προνομιούχος γιατί ζω στην Ελλάδα και είμαι δίπλα στις αρχαιότητες, ενώ αυτοί ζουν σε έναν άλλο χώρο και πρέπει να έρθουν στην Ελλάδα να ασχοληθούν με τις δικές μας αρχαιότητες. Οπωσδήποτε όμως νομίζω ότι η αρχαιολογία έχει αυτό το καλό, ότι είναι ανοιχτή σε όλους τους λαούς, σε όλο τον κόσμο. Αυτή η συνεργασία με όλους τους αρχαιολόγους των ξένων σχολών εδώ στην Ελλάδα είναι αυτή που μετράει και σου δίνει και σένα δυνάμεις. Αν ήμασταν μόνοι μας κλειστοί μέσα στο χώρο τον ελλαδικό, οι Έλληνες μόνο και ασχολούμαστε με το αντικείμενο αυτό, δεν θα είχε καμιά αξία. Και δεν είναι μόνο αυτή η σημασία της συνεργασίας με τους ξένους, είναι και ότι το κοινό και το ελληνικό και το ξένο, οι απλοί άνθρωποι, όχι οι ειδικοί, αγαπούν την αρχαιολογία, διαβάζουν εφημερίδες. Βλέπετε τι αντίκτυπο και τι σημασία έχουν τα άρθρα που δημοσιεύονται σε εφημερίδες. Πόσοι άνθρωποι τα διαβάζουν στην Ελλάδα. Και έξω συμβαίνει το ίδιο. Περιοδικά εκλαϊκευτικά μεταφέρουν αυτή τη γνώση την ειδική με απλά λόγια στον πολύ κόσμο, ο οποίος έρχεται σειραίει εδώ και φυσικά έχει και όφελος η Ελλάδα από την προσέλευση κόσμου, από τον τουρισμό. Θεωρείτε ότι η διαδικασία της εκλαΐκευσης δικαιώνει τον κοινωνικό ρόλο του ερευνητή? Από μια πλευρά τον δικαιώνει, αλλά δεν φτάνει αυτό. Πιστεύω ότι πρέπει το μνημείο το χθες να ζήσει μέσα στο παρόν. Και εγώ είμαι από τους αρχαιολόγους που πιστεύουν ότι πρέπει τουλάχιστον μια κατηγορία μνημείων, όπως είναι οι χώροι
ακρόασης και θέασης, ας το πούμε έτσι, τα θέατρα, τα στάδια, τα οδεία, τα εκκλησιαστήρια, να χρησιμοποιούνται σήμερα, να έχουν μια σύγχρονη χρήση, συμβατή φυσικά με τη χρήση που είχαν στην αρχαιότητα, και με μεγάλη προσοχή βέβαια να χρησιμοποιούνται, όπως το θέατρο της Επιδαύρου για παράδειγμα, ή το οδείο του Ηρόδου του Αττικού στην Αθήνα, αφού αναστηλωθούν, στερεωθούν και δεν κινδυνεύουν από καταστροφές ή μικροκαταστροφές λόγω της ζωής μεγάλου αριθμού επισκεφτών. Πιστεύω ότι τα μνημεία, εφόσον δέχονται κοινό και μια νέα χρήση, μπορεί να διατηρηθούν, να παρακινήσουν πολύ κόσμο να ενδιαφερθεί για αυτά και να τα προσέχει, να τα προστατεύει. Ειδικά στην περιφέρεια, και όχι μόνο στα κέντρα, στην περιφέρεια της Ελλάδος, πρέπει αυτό να το προσέξουμε πάρα πολύ. Εγώ στην αρχαία Μεσίνη πασχίζω να παρακινήσω όλο τον κόσμο να αγκαλιάσουν αυτό το έργο, γιατί αυτοί θα το χρησιμοποιήσουν, αυτοί θα ζήσουν μέσα στα μνημεία, αυτοί πρέπει να χρησιμοποιήσουν τα θέατρα, το στάδιο και το οδείο της αρχαίας Μεσίνης, και έχουμε κάνει ήδη πιλωτικά προγράμματα με μεγάλη επιτυχία. Νομίζω ότι και μοντέρνα τέχνη πρέπει να γίνει δεκτή μέσα στους αρχαιολογικούς χώρους. Όχι μόνο τραγωδίες ή κωμωδίες του Αριστοφάνη, αλλά όπως το θέατρο Νό είχε έρθει κάποτε στους Δελφούς, στο θέατρο του αρχαίου των Δελφών, και είχε μεγάλη επιτυχία. Έτσι νομίζω πρέπει και στα αρχαία θέατρα μας να δεχόμαστε μοντέρνες δημιουργίες. Πόσο επίκαιρος θεωρείτε ότι είναι ο ελληνικός πολιτισμός στη διαχρονικότητά του για τον άνθρωπο σήμερα, τον σύγχρονο που ζει και αντιμετωπίζει τα προβλήματα τα συγκεκριμένα? Νομίζω ότι είναι απόλυτα σύγχρονος και πιστεύω ότι μέσα από διάλογο με κέντρο, με σημείο αναφορά στην αρχαιότητα θα μπορούσαν να επιληθούν ακόμα και προβλήματα που απασχολούν σήμερα παγκοσμίως την ανθρωπότητα. Άλλωστε η λέξη διάλογος, αυτή καθεαυτή είναι αρχαία λέξη, και ως λέξη αλλά και ως πρακτική ο διάλογος έχει να κάνει με την αρχαιότητα. Εγώ νομίζω ότι πρέπει να κληθούν και άνθρωποι από περιοχές που δεν έχουν εξοικείωση με την παιδεία, την αρχαία ελληνική, ας την πούμε έτσι, με την αρχαιογνωσία, οι οποίοι να λάβουν μέρος στις συζητήσεις, στους διαλόγους αυτούς. Και εμείς και αυτοί θα ωφεληθούν. Άλλωστε, εγώ πιστεύω, όπως το είπα και στην αρχή, μιλώντας για τη διαχρονικότητα, ότι οι ανατολικές χώρες, οι Άραβες οι ίδιοι, οι Μουσουλμάνοι και άλλοι λαοί έχουν προσφέρει κατά καιρούς. Μου έρχεται στο νου ο Αβικένα, μια μορφή, ένας Άραβας που είχε ζήσει δεν ξέρω που στη Βαγδάτη ή δεν ξέρω σε κάποια άλλη περιοχή της Μικράς Ασίας, και είχε μεταφράσει στα αραβικά αρχαία ελληνικά κείμενα μέσω της Ισπανίας, μετά την οποία είχε κατακτήσει οι Άραβες. Αυτά τα χειρόγραφα μεταφέρθηκαν στη Δύση. Βλέπετε λοιπόν ότι συνέβαλαν και αυτοί στη διάδοση του αρχαίου ελληνικού πολιτισμού και στη δημιουργία του δυτικού πολιτισμού.